Χρήστος Κουκούμης. Η μαμά από το Ανδρώνιο, ο μπαμπάς από την Παναγιά. Είμαστε, άρα είμαστε απόλυτη Λίμνο εδώ. Θα το διαπιστώσουμε σιγά σιγά. Πάμε δίπλα. Γιώργος Μαυράκης από τον Τρόνι, η μαμά μου της Αντές και ο μπαμπάς μου τον Άγιο Δημήτρη. Όταν λες Μαυράκης, λες Άγιος Δημήτρης. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, δίπλα. Νίκος Πετράκης. Ο Πετράκης έχει ξαναπαίξει με άλλη ομάδα, έτσι. Ο μπαμπάς μου από τις Αντές. Ναι. Και η μαμά μου από την Αφρική. Μαμά σου από την Αφρική, Και πού τη βρήκε ο μπαμπάς σου? Είχε πάει, για να ακούσουμε, είχε πάει στην Αφρική ή ήρθε η μαμά σου εδώ? Είχε πάει στην Αφρική και την έφερε εδώ τη μαμά σου. Μπράβο, καλά έκανε. Εμείς θέλουμε να έρχονται, όχι να φεύγει ο κόσμος. Και δίπλα μια μοναδική κοπέλα που την πήραν μάλλον για μασκότσε, πήραν Εμιλία. Όχι, την πήραν για να υπάρχει γυναικεία ομορφιά στην ομάδα των αγοριών του Παναθηναϊκού. Είναι η Εμιλία ή από το... Ναι. Από την Πετρούπολη εκεί να βλέπεις. Μπράβο, έτσι η Εμιλία. Από την Πετρούπολη είπες η μαμά σου της Αθήνας και ο μπαμπάς σου από το Αντρώνη. Πού τη βρήκε τη μαμά σου, ο μπαμπάς σου? Πήγε στην Αθήνα. Α, είχαν πάει ταξίδι στην Βουλγαρία και εκεί αντάμωσαν. Ωραία, πολύ ωραία. Και πάμε δεξιά να δούμε. Ένα χειροκρότημα για τους Παναθηναϊκούς. Ναι. Πάμε δεξιά, παιδιά, σας παρακαλώ, για απ' έξω. Λίγο ησυχία. Εάν συνεχίσετε να κάνετε τόση φασαρία εσείς οι απ' έξω, μάλλον θα πάτε τελείως έξω. Πάμε λοιπόν στην αρχηγό του Ολυμπιακού. Στέλλα Καραπατσινίδου. Στέλλα, ο μπαμπάς από πού είναι? Και η μαμά? Από το Πειραιά. Να λοιπόν πως εξηγείται γιατί είσαι Ολυμπιακός και είσαι και αρχηγός και έκανες την ομάδα του Ολυμπιακού. Να λοιπόν, δεν μου λες, ο μπαμπάς σου είναι Ολυμπιακός? Ναι. Και σε έφτιαξε και εσένα Ολυμπιακό, έτσι? Όχι, όλο το σώμα ήταν Ολυμπιακό. Πάει. Έχω μόνο ένα 6 και ένα Παναθηναϊκό. Από παλιά τα σόγια ήταν μια ομάδα. Έτσι θυμάμαι κι εγώ. Δηλαδή εγώ που είμαι Παναθηναϊκός, έγινα Παναθηναϊκός γιατί ήταν ο μπαμπάς μου, με πήρε κάποτε με το φρυπό του, πήγε στην Καβάλα και περιπέτειες τέτοια. Λοιπόν, πάμε δίπλα στην αρχηγό της Στέλλα την Καλπατσινίδου που είναι η Πολυταρίδου. Γνωστή στην κάμερα, Μαργαρίτα. Ο μπαμπάς από εδώ. Ο μπαμπάς από εδώ, εκεί. Από την Αθήνα ο μπαμπάς σου. Και η μαμά σου? Η μαμά σου από εδώ. Και ο μπαμπάς από την Αθήνα. Πού αντάμωσαν, στην Αθήνα ή στη Λίμνο? Δεν ξέρεις. Να, μια ευκαιρία να ρωτήσεις να μάθεις την άλλη φορά που θα έρθεις με κάποια άλλη ομάδα να μας το πεις. Πάμε κάτω και δεξιά στην ομάδα του Ολυμπιακού πάντα. Κοιτάξτε τα κόκκινα χρώματα στους δέκτες σας και είναι η Χρυσούλα Γιαμαρέλου. Η Χρυσούλα Γιαμαρέλου που ήταν πιο σωστή, που είδα στην κάμερα και είπε ωραία το όνομά της. Χρυσούλα, ο μπαμπάς σου είναι από το Θάνος. Έτσι, είναι ο επιπλοποιός. Έτσι. Εσύ τι θα γίνεις όταν θα μεγαλώσεις? Ακόμη δεν έχεις σκεφτεί? Η μαμά σου από πού είναι? Από τον Κάσπακα. Τώρα πού ζουνε? Στο Θάνος. Βλέπουν Λίμνο στη Βιακή? Δεν μας βλέπουν δηλαδή τώρα. Και ποιοι θα σε βοηθήσουν εσένα? Κάποιοι άλλοι φίλοι εδώ, έτσι. Ωραία. Πάμε δίπλα στην... Εκεί. Δήμητρα. Εσύ από εδώ, από τη Μυρινά? Ναι. Ο μπαμπάς? Και η μαμά? Άγιος Δημήτρης Καρπάση. Έχουμε αρκετούς. Ναι, ωραία. Πάμε δίπλα. Είναι η Αργυρό γνωστή και μία εξαιρετικά. Με πάθος Αργυρού να σε βλέπω να έρχεσαι στο Κέι Λίμνος παίζει. Έχεις λάβει αρκετές φορές σε ομάδες. Είναι η δεύτερη φορά? Όχι, πέμπτη. Ρε παιδιά. Πέμπτη, ναι, έχουν γίνει πολλά παιχνίδια. Σας αρέσει τόσο πολύ το Κέι Λίμνος παίζει? Πάρα πολύ. Ζούμε όλη τη βδομάδα έτσι και περιμένοντας το Κέι Λίμνος παίζει. Χειροκρότημα για το Κέι Λίμνος παίζει. Όμως, Αργυρό, ο μπαμπάς είπες από πού είναι? Και η μαμά? Από εδώ. Εδώ τη βρήκε ο μπαμπάς τη μαμά? Ωραία. Πάμε δίπλα στην Αργυρό. Που είναι δίπλα στην Αργυρό, ο καμεραμάν δεν προχώρησε. Η Βαγγελιό, η Δωμανόδου που ήταν η συντονίστρια της ομάδος. Έτσι Βαγγελιό, εγώ το δικό σου τηλέφωνο βρήκα δηλωμένο στις ομάδες που δηλώνουν συμμετοχή και εσένα πήρα και εσύ συντόνισες. Βαγγελιό, ο μπαμπάς από τη Μύρινα, από το Τσάς θα πω εγώ και η μαμά από τα Καμίνια. Έτσι, έχεις δει το Κέι Λίμνος παίζει? Σ' άρεσε έτσι και θες να λάβεις και μέρος ζωντανά. Παιδιά και εσείς που μας βλέπετε, που μας ακούτε, δηλώστε συμμετοχή, θα γίνει χαμός. Είναι πάρα πολλές οι ομάδες, ομολογουμένως πάρα πολλές οι ομάδες που έχουν δηλώσει συμμετοχή, αλλά η μέρα των Χριστουγέννων έρχεται. Υπάρχει μια σκέψη να παίζετε κάθε μέρα το παιχνίδι για τις 15 αυτές μέρες, οπότε θα ξεφρακάρουμε, δηλαδή θα παίξουν όλες οι ομάδες.
Ναι. Εκεί στις Μπραχάμες και φάτιν μελάτιν. Εκεί στις Μπραχάμες δεν είναι Μαγιόρκα, δεν είναι Μπραζίλ, μα έχει σουβλάκι, τσατσίκι και στυλ. Arriba muchachos, te quiero πολύ. Mañana Μπραχάμι και ώρα καλή. Hay να χάνω windsurfing. Εκεί στις Μπραχάμες και σουρτιν και σφέρτιν. Εκεί στις Μπραχάμες και δώστιν και φάρτιν. Εκεί στις Μπραχάμες και φάτιν μελάτιν. Εκεί στις Μπραχάμες. Γρήγορα γιατί ήδη η ώρα είναι 8.30-9 παρά και περιμένουν και άλλες εκπομπές μετά το «Και Λίμνος παίζει». Έτσι, παιδιά. Λοιπόν, τα είπαμε, αυτά το αγαπάμε πολύ, το «Και Λίμνος παίζει». Με ποια ομάδα θα ξεκινήσουμε τώρα? Τους Παναθηναϊκούς. Μισό λεπτό. Η πρώτη ομάδα που δήλωσε συμμετοχή, εγώ είμαι Παναθηναϊκός και μην μου πιάσει πάλι το σύνδρομο και λέτε ότι υπεράσπισα τον Ολυμπιακό, γιατί πάντα υπερασπίζω αυτό που δεν είμαι. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός δήλωσε πρώτο συμμετοχή και μετά δήλωσαν οι Παναθηναϊκοί. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον Ολυμπιακό. Όποιος ποδάκι πάρει τηλέφωνο, Γιώργο. Από ίδιες κάρτες θα πάρετε και οι δύο ομάδες. Είναι 20 κάρτες, από 10 θα πάρετε έτσι κι αλλιώς. Έτσι, απλά να θυμόμαστε ότι ξεκινήσαμε από τον Ολυμπιακό. Μισό λεπτό, να παγιδεύσουμε λίγο το τηλέφωνο. Ναι, πολύ ωραία. Ξεκινάμε με ερωτήσεις. Θα παίξουμε με τις ερωτήσεις. Το παιχνίδι των ερωτήσεων, παιδιά. Ωραίες οι ερωτήσεις. Εγκυκλοπαιδικές, μορφωτικές, ψυχαγωγικές, διδακτικές, όλα. Για να διαλέξουμε λοιπόν μια ερώτηση. Θα πάει η Στέλλα, έτσι. Να το λέω. Ερώτηση νούμερο 2. Ξεκινάει το παιχνίδι, όλο αγωνία. Τρέμουμε. Ναι, δείξτε αγωνία. Ναι, πολύ ωραία. Σε πολύ ωραία ερώτηση πέσαμε. Προσοχή στα λόγια μου για να καταλάβετε και την απάντηση. Παρακαλώ οι Παναθηναϊκοί λίγο ησυχία. Παρατήρηση πρώτη. Έτσι, μιλάγατε παιδιά. Ποιος όμορφα για να πάει το παιχνίδι ωραία. Λοιπόν, προσοχή στα λόγια μου. Δηλαδή όταν λέω προσοχή, αν σε ρωτήσω από πού είσαι παράδειγμα Στέλλα, δεν πρέπει να μου πεις με λένε Στέλλα Καλπατσινίδου. Είναι λάθος η απάντηση, εντάξει. Λοιπόν, το Ρεΐς Ντερέ, το Τσιλίκ Τσομάκ και το Αϊβαλί είναι πόλεις της Μικράς Ασίας, από τις οποίες κάποτε μετανάστευσαν κάποιοι Έλληνες και ήρθαν στον Αγιο Δημήτρη, στην Κούταλη κτλ. Απάντηση. Ο χρόνος μετράει από τώρα. 1. 2. Ναι. Ναι, είναι λάθος και δίνεται το δικαίωμα στους Παναθηναϊκούς να απαντήσει. Αφού επαναλάβω την ερώτηση, το Ρεΐς Ντερέ, το Τσιλίκ Τσομάκ και το Αϊβαλί είναι ομάδες της Μικράς Ασίας, από τις οποίες πόλεις, συγγνώμη, έχω κολλήσει τις ομάδες, να με διορθώνετε παιδιά, μου αρέσουν οι παρατηρήσεις και να διορθώνομαι. Είναι πόλεις της Μικράς Ασίας, από τις οποίες μετανάστευσαν κάποιοι Έλληνες και ήρθαν εδώ στο νησί μας, το ωραίο μας νησί με τις ωραίες ομιλίες, για να φτιάξουν κάποια άλλα χωριά. 1, 2, 1927, 1922. Βοήθεια θέλουν τα παιδιά. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να επαναλάβουμε την ερώτηση. Έτσι. Γιατί μόλις τώρα την είπα, κλείνουμε το 22-22-7 και περιμένουμε 1, 2, το τηλέφωνο χτύπησε, ορίστε, δεν μιλάει παιδιά. Κάποιος είναι στο τηλέφωνο, δεν μιλάει και μάλιστα το κλεισές, ορίστε. Όχι, έχει κάποιος παγιδεύσει το τηλέφωνο, είναι στο τηλέφωνο και δεν μου μιλάει. Ο χρόνος όμως μετράει 4, 5, όχι, 6, 7, 8, ορίστε, 9, όχι, 10 ο χρόνος έληξε. Ο χρόνος έληξε, είχατε ζητήσει βοήθεια, καμία ομάδα δεν πήρε την ευκαιρία να πάρει το πρώτο της βαθμό, δεν πειράζει παιδιά, όλα παίζονται, ορίστε. Ήτανε κάποιος ακροατής στο τηλέφωνο, δεν μου μιλούσε. Είπαμε, το παιχνίδι παιδιά χτίζεται σιγά σιγά. Ίσως και εμείς δούμε με τον καιρό ότι αυτό το να ζητάμε βοήθεια έχει κάποια προβλήματα. Κάποιος ακροατής μπορεί να έκανε να βλάψει την ομάδα του Παναθηναϊκού τώρα. Ήταν στο τηλέφωνο, τον ακούγαμε. Μ' ακούτε? Ακόμη είναι στο τηλέφωνο. Ακούω δίπλα κάποιον άλλο να συζητά μαζί του, αλλά δεν μας μιλούσε. Οπωσδήποτε τα παιδιά, ίσως κάποιος άλλος ήθελε να τα βοηθήσει. Αλλά αυτό το τηλεφώνημα εμπόδισε τα παιδιά. Θα δούμε λοιπόν. Άρα, χωρίς βοήθεια
χάσατε και οι δύο την πρώτη ευκαιρία.